Πολύ, ευχαριστώ. Γεια σας, Αλάνια. Παιδιά, απλά η φάση ποια είναι. Οδηγάω 3 ώρες, λίγο να τσιλάρω, να πάρω μια ανάσα. Μετά, άμα θες, ναι. πάμε ένα γύρο. Εντάξει, όχι. Για το live. Έγινε, κομπλέ. Για το live εδώ. Αυτό τι είναι, μπαλόνι. Μπάλα. Ναι. Είναι απλά δεν έχω πού να την βάλω γι' αυτό. Βάλτε εδώ στο live. Πού να την βάλω. Και μετά πώς θα την κουβαλάω. Δεν πειράζει, βάλτε το μηχανάκι πίσω. Ωραία, να σου πω, θα την αφήσω εδώ, αλλά μετά ελάτε πάρετε την, εντάξει. Εντάξει. Μην την ξεχάσουμε. Όχι, ξεχνάμε. Ελάτε, Αλάνια, ελάτε. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Κάτσε λίγο να πάρω μια ανάσα, οδηγάμε 3 ώρες. Έλα. Οδηγήσαμε αναλόγως τιουτοτρόπος και ποικιλοτρόπος παρεμφερεί αθλήματος. Τι είπα. Ευχαριστώ πολύ, Αλάνια, να είσαι καλά, ευχαριστώ. Τσάου. Για να δω, τι μπαλίτσα είναι αυτή. Μπαλίτσα εδώ πέρα. Έχει μία κοπελίτσα με κέρατα. Αλλά είναι αερόμπαλα, ρε φίλε. Άμα επιχειρήσω να κάνω τσαλιμάκια θα το πάρει ο αέρας. Άσε καλύτερα. Είναι αερόμπαλα, θα γυρίσουμε κανένα πόδι και μετά τον ήπια με μπρούσκο πανηγυρικά.